με καημένη Αναστάσια ξυπνά. Τραγούδι. Καημένη Αναστάσια και μη βαριό κοιμάσαι, γιατί μας πήρε η χαραυγή. Γιατί μας πήρε η χαραυγή το δόλιο με... Άλλο τραγούδι. Ποιο άλλο? Παπαλάβρινα. Στου παπαλάβρενα, στου παπαλάβρου την αυλή. Μετά. Αχ, πολλοί είναι μαζεμένοι, παπαλάβρενα καημένοι. Είναι ο παπάς παπαλάβρενα, είναι ο παπάς είναι αρρωστός, μήτε είπα. Δεν είναι ωραίο, ζεστό τραγούδι θέλω εγώ. Αυτό το πρώτο που λέγατε. Την Γερακίνα. Ναι. Κίνησε, θέλει και παλμάκια. Η Γερακίνα για νερό, πλοίο να φέρει, ντρουμπου, τα βραχιόλια της μπου, τα βραχιόλια της βρόντου, ντρουμπου,